Πάμε! Φύγαμε! Καλησπέρα Μπάμπης Δανιλίδης. Αυτό το βίντεο που θα δείτε σήμερα ίσως θα είναι το πιο σημαντικό βίντεο για την καριέρα σας. Το βίντεο που θα αλλάξει τα πάντα στον τρόπο με τον οποίο σκέφτεστε, τα πάντα στον τρόπο με τον οποίο λειτουργείτε και θα σας ξεκλειδώσει τόσα πολλά σημεία στον τρόπο με τον οποίο πράτετε και σκέφτεστε και παίρνετε αποφάσεις, που η ζωή σας, αλλά πιο σημαντικά η επιχείρησή σας, θα πάει σε ένα τελείως άλλο επίπεδο. Κανονικά ο τίτλος λέγεται «Πώς κάνω επιτυχημένη παρουσίαση δουλειάς». Πώς κλείνω σχεδόν κάθε αίτηση. Αλλά θα μάθετε πολύ σημαντικά πράγματα που πριν από αυτή τη διαδικασία, που ίσως για τους περισσότερους από εσάς θα είναι η πόρτα που θα σας οδηγήσει στη λεωφόρο, η οποία οδηγεί στα όνειρά σας. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα να είμαστε efficiency, να είμαστε αποτελεσματικοί. Λοιπόν, το θέμα τι είναι, πώς κλείνω αιτήσεις, πώς κάνω άμεσα αίτηση σε 15-20 λεπτά, ναι ή όχι. Κοιτάξτε, επειδή είναι βίντεο και δεν έχω ακροατήριο μπροστά μου, δύο πραγματάκια θα σας παρακαλέσω. Κάποια πραγματάκια ίσως να μου ξεφύγουν, λεπτομέρειες, όπως είναι πολύ σημαντικές. Γι' αυτό τι θα κάνετε εσείς με το που θα δείτε το βίντεο προσεκτικά 1, 2, 3, 4 φορές, θα γράψτε κάτω comments, ερωτήσεις, απορίες, είτε κάτω από το βίντεο ή ακόμα και στο Facebook chat που είμαστε, αλλά ακόμα καλύτερο στο βίντεο μέσα, ώστε εγώ να μπορώ και να τις απαντήσω, αλλά και να φτιάξω πρόσθετο βίντεο για να συμπληρώσω τις απορίες σας. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα πώς κλείνω το deal, πώς χτίζω την επιχείρησή μου επιτυχημένα. Λοιπόν, θα ξαφνιαστείτε, θα σοκαριστείτε λίγο, αλλά τα πράγματα ξεκινάνε από μια υπεράνων γνώση. Από μια υπεράνων πληροφορία. Από την πληροφορία η οποία, εφόσον αυτή θα την έχετε 100%, μετά όλα αλλάζουν. Και αυτή τι λέει, δύο πράγματα πρέπει να ξέρετε από σήμερα. Έτσι. Ερωτήσεις που θα τις απαντήσετε και γι' αυτό θα προχωρήσετε. Πρώτο, γιατί κάνω ΕΛΕ. Το γιατί όχι θεωρία, ξέρω, θέλω σκάφη, θέλω και αυτά, αλλά δηλαδή ποιον συγκεκριμένο στόχο θέλω να υπηρετήσω, να πετύχω. Δηλαδή, αν πούμε τώρα ότι ο στόχος μου είναι σε 4 ή σε 6, σε 12 μήνες για κάποιους που δεν έχουν πολύ χρόνο, να κάνουν 50.000 ΠΒ, δηλαδή να βγάζουν 4.000 το μήνα, ή να σας το πω διαφορετικά, για να βγάζεις 4.000 το μήνα πρέπει να έχεις περίπου 50.000 ΠΒ. Ωραία. Η στατιστική τι λέει, προσέξτε, εάν γνωρίζεις στατιστική, έχεις φτάσει 80% στο στόχο σου. Το ξαναλέω, εάν γνωρίζεις στατιστική, έχεις ήδη 80%, είσαι εκεί. Διότι ξέρεις πολύ καλά τι θα αντιμετωπίσεις και δεν μπορεί οτιδήποτε θα συμβεί να επηρεάσει την ψυχολογία σου. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Για ποιο λόγο οι άνθρωποι πηγαίνουν και δουλεύουν δουλειές που δεν τους αρέσουν 8 με 10 ώρες την ημέρα? Διότι ξέρουν ότι τέλος του μήνα ή αρχάς του επόμενου θα πάρουν 700 ευρώ. Και το γεγονός ότι είναι σίγουρο ότι και αν γίνει ότι θα πάρω 700 ευρώ με κάνει να κάνω αυτήν την δουλειά. Άρα και εδώ πρέπει να γνωρίζετε την στατιστική για να ξέρετε πού πηγαίνετε και να μην αφήσετε την επιτυχία σας στην τύχη. Λοιπόν, άρα τι θέλω, 4.000 ευρώ π.χ. Άρα τι χρειάζομαι, 50.000 ΠΒ. Προσέξτε, η στατιστική στην ΕΛΕΡ λέει ότι ο μέσος όρος τζίρου είναι 200 ΠΒ. Εγώ θα σας βάλω 150 για να το σιγουρέψουμε. Άρα τι χρειάζομαι για να κάνω 50.000 ΠΒ? Χρειάζομαι... Λοιπόν, πάμε πάλι. Λοιπόν, άρα για να κάνουμε 50.000 ΠΒ, εάν πάρουμε την χειρότερη στατιστική, ότι ο καθένας κάνει μόνο 100 ΠΒ, που 100 ΠΒ δεν υπάρχει, ξέρετε ότι είναι 150 τα λιγότερα, αλλά ας πούμε ότι κάνει 100 ΠΒ. Άρα, αν πάρουμε ως μέσο όρο 100 ΠΒ, που ο πραγματικός μέσος όρος είναι 170 ΠΒ είναι στην Ελλάδα, στους συνεργάτες. Αλλά αν πάρουμε 100 ΠΒ θα κάνουν οι συνεργάτες σας, χρειαζόσαστε 500 συνεργάτες.
Άρα το θέμα εγώ τι είναι τώρα, πρέπει να κάνω μια ομάδα 500 συνεργατών για να κάνουν 50.000 ΠΒ το μήνα. Αυτό θα μου δίνει 3 με 4 χιλιάρικα. Ωραία, σε κάποιους 4 και κάτι, σε κάποιους 3, ανάλογα το πώς είναι δομημένα. Λοιπόν, πώς μπορώ να κάνω 500 συνεργάτες? Βάζω 10, οι 10 βάζουν 10, άρα έχω 100 και οι 100 βάζουν από 4, άρα έχω 400 καινούριους, σύνολο 500. 10 βάζουν 10, αυτό μπορώ να το ελέγξω, και οι 100 που θα υπάρχουν εκεί πέρα να βάζουν μέσω όρο 4, να έχω 500. Προσέξτε λίγο, για να βάλω εγώ 10 θα με πάρει περίπου 1 μέχρι 3 μήνες. Για να βάλω αυτή η 10 θα πάρει από μία εβδομάδα μέχρι 3 μήνες. Άλλος το κάνει σε μία μέρα, άλλος μπορεί καθόλου, άλλος σε 3 μήνες. Αλλά όποιοι το κάνουν σοβαρά δεν μπαίνει πάνω από 3 μήνες. Άρα 3 και 3, 6 μήνες. Και αν βάλω και αυτό 4 μόνο συνεργάτες που θα πάρει το πολύ 2 μήνες, άρα από 2 μέχρι 9 μήνες το πολύ με παίρνει για να κάνουμε 50.000 ΠΒ. Ωραία. Πάμε λίγο τώρα σημαντικό. Άρα τι χρειάζομαι? Εσείς ξέρετε ένα πράγμα τώρα. Ένα πράγμα, για να το κάνουμε απλά. Χρειάζομαι 500 συνεργάτες. Ομάδα. Όσο πιο γρήγορα, τόσο καλύτερα. Λοιπόν, άρα, γιατί κάνω συνεργάτες? Γιατί θέλω 4 χιλιάρικα, γιατί θέλω 50.000 ΠΒ ομάδα. Τι χρειάζομαι? 500. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λοιπόν, αυτό είναι τώρα το ένα το κλειδί. Τώρα, πάμε στο δεύτερο. Κοιτάξτε λίγο. Τι κάνουν οι περισσότεροι λάθος? Θα μάθετε σήμερα εκπληκτικά κλειδιά. Ωραία. Τα οποία λειτουργούν 100%. Δηλαδή, είναι σαν να μάθετε σήμερα να κάνετε παστίτσιο. Σας δείχνει σήμερα κάποιος μέσω ενός βίντεο πώς θα κάνετε παστίτσιο. Λοιπόν, και πάτε τώρα